Πόσο περίμενα να δούμε αυτό το βίντεο, πραγματικά. Καλησπέρα σε όλα τα δημιουργικά πλάσματα αυτού του καναλιού. Είμαι πολύ χαρούμενη που είμαστε πάλι μαζί. Έχω να σας δείξω σήμερα, μία τσάντα που είναι ο μεγάλος μου έρωτας για καλοκαίρι. Κάθεται εδώ δίπλα μου, όπως βλέπετε. Θα την πιάσω σε λίγο στα χέρια μου. Αυτό που θέλω να σας πω ότι σε αυτό το βίντεο πραγματικά το boho στυλ θα αλλάξει και θα λέγεται αυτή η τσάντα. Ψάχνει όνομα. Θέλω εσείς να βρείτε ένα όνομα και να μου το γράψετε κάτω στα σχόλια. Το επώνυμο που θέλω να σας πω είναι ότι θα δούμε ένα νέο τρόπο για πάτο που πραγματικά τον ερωτεύτηκα και αυτόν. Αυτό θα υιοθετήσουμε από εδώ και πέρα. Τετράγωνος πάτος και πώς γίνεται. Η τσάντα αυτή τώρα λοιπόν είναι μία μεγάλη boho τσάντα με κρόσια που πραγματικά είναι για νησάκια, για βόλτες, για σανδάλι, για φόρεμα, για βραδινό ποτάκι, για ό,τι θέλετε εσείς. Είναι με το νήμα φίμπρα, ένα απίστευτο νήμα που είναι βαμβάκι με μετάξι μαζί. Νέο χεράκι, παρακαλώ, από το εργαστήριο το δικό μας εδώ της Handybrand. Ρυθμίζεται όπως βλέπετε, έχει πολύ ωραία μεταλλικά και παρακαλώ έχει και εσωτερικό τσεπάκι μέσα, φερμουαράκι. Άμα το ανοίξω για να το δείτε που έχει και τσεπάκι. Θα σας το δείξω στα υλικά για να το καταλάβετε. Αυτό θα είναι και η φόδρα αυτής της τσάντας. Θα τη βάλω και λίγο κάτω να τη δείτε εδώ. Λοιπόν, μαζί λοιπόν θα δούμε πάτο, τετράγωνο, σημειώστε το check, θα το κάνετε σε πάρα πολλές άλλες τσάντες, είμαι σίγουρη γι' αυτό. Μια πάρα πολύ ωραία πλέξη και πώς ανοίγουμε εδώ το τρίγωνο και πώς το φτιάχνουμε τις μειώσεις μας. Βασικά δεν ανοίγουμε, κλείνουμε. Λοιπόν, πάμε να δούμε όμως τα υλικά της και να δούμε τι ομορφιές θα φτιάξουμε μαζί. Βασικά δεν σας είπα και ότι είναι οι τελικές της διαστάσεις 40 εκατοστά πλάτος και 44 εκατοστά, αν το πάρετε από εδώ, το ύψος της. Είναι μια ωραία μεγάλη τσάντα που χωράει όλο το καλοκαίρι σας μέσα. Λοιπόν, πάμε να δούμε τα υλικά της. Θα χρειαστούμε 2 νήματα φίμπρα. Θα χρειαστούμε ένα χεράκι από αυτά τα ωραία τα καινούργια που φτιάξαμε. Πραγματικά είναι θεσπέσια. Μεγαλώνουν όπως καταλαβαίνετε, έχουν ρυθμιστεί. Έχουμε το εσωτερικό εδώ, που θα έχει μέσα και το τσεπάκι αυτό για να βάλετε κάτι αν θέλετε και ταμπελάκι Handybrand επάνω και θα είναι η εσωτερική του φόδρα. Αυτά είναι στο kit. Από εκεί και πέρα, όπως καταλαβαίνετε, φόδρα αραπτικά δεν θα έχουμε, εκτός και αν θέλετε εσείς να βάλετε. Ένα άλλο θέμα, γιατί μπορείτε να βάλετε και πουγγί φόδρα, να σουρώνει, ό,τι θέλετε εσείς. Θα χρειαστούμε βελονάκι εργονομικό της Handybrand νούμερο 4 και νούμερο 5. Φυσικά μία βελόνα μπετονιά ή τη γνωστή που ξέρουμε, μάρκερ, πολλά μάρκερ εδώ, γιατί έχουμε μειώσει και πολλά, ένα ωραίο ταμπελάκι handmade, ψαλίδι και μεζουρίτσα. Αυτά είναι τα υλικά μας. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε και να δούμε αμέσως 2 πράγματα για αυτή την τσάντα. Αφήνω τα υλικά μου στην άκρη. Θα ήθελα να σας ξεκινήσω με κάτι. Θέλω σε κάθε βίντεο από εδώ και πέρα να σας λέω και από τις ερωτήσεις σας έμαθα ότι θέλετε να δείτε πώς μετράμε ρε παιδί μου να κάνουμε ένα πάτο μόνοι μας. Εδώ είναι μια τσάντα που είναι 40 εκατοστά πλάτος και μας δίνεις εσύ έτοιμα τα νούμερα για να κάνουμε αυτό το πάτο. Θέλω όμως να βγάλω εγώ μια δικιά μου τσάντα που θέλω να είναι 30 εκατοστά, θέλω να είναι 20 εκατοστά το πλάτος της. Πάμε να σας δείξω ένα κολπάκι πώς θα μετρήσουμε τον πάτο τον τετράγωνο. Θα μου πάρετε ένα ωραίο χαρτί Α4, ένα χάρακα και όπως βλέπετε και ένα στυλό. Βλέπετε, έχω ένα ωραίο μπικ εγώ εδώ, φανταστικό. Λοιπόν, μετράμε εδώ ότι ο πάτος μας, π.χ. θέλουμε να κάνουμε, θα σας πω για το δικό μου και εσείς θα μετρήσετε το δικό σας. Ο πάτος μας εδώ είναι, θέλω να φτάσει 30 εκατοστά. Και 6 εκατοστά το πλάτος, που σημαίνει έχουμε, καθίστε για να διαβάζω και όλα σωστά, δεν μπορώ τις ίντζες. Εδώ λοιπόν είναι 6 εκατοστά, αυτό το κομμάτι είναι 6 εκατοστά και εδώ το θέλω 30 εκατοστά. Τα 6 αυτά εκατοστά λοιπόν τα μοιράζουμε στη μέση, 3 και 3. Δείτε το εσείς πώς θα το κάνετε στο δικό σας πάτο. Τι θέλουμε τώρα, τα 3 εκατοστά αυτά, εδώ λοιπόν είναι το κέντρο όλου του πάτου, τραβάμε λίγο μια γραμμή. Μετράμε 3 εκατοστά και εδώ, αυτό το σημείο, 3 εκατοστά από την άλλη και ξέρουμε με αυτόν τον τρόπο ότι το κεντρικό μήκος, αυτό εδώ, θα πρέπει να είναι τα πρώτα γαϊτανάκια που θα ξεκινήσουμε. Δηλαδή, από εδώ μέχρι εδώ, σε ό,τι μέγεθος είναι για σας. Και το λέω γιατί το τετράγωνος γίνεται περιμετρικά εδώ σε εμάς. Κολπάκια, δεν θα το κάνουμε ευθεία να γίνεται στραβός. Αυτό θέλω να σας πω. Που σημαίνει το κεντρικό για το δικό σας πάτο είναι το μέγεθος που πρέπει να ξεκινήσετε τα πρώτα γαϊτανάκια.
Παρένθεση σε αυτό, σε μένα όπως καταλαβαίνετε αυτό το κομμάτι είναι 30 μείον 6, 24, σωστά. Λοιπόν, και πάμε λοιπόν να βγάλω τα σχέδια, κρατάμε το 24 και έχω μετρήσει ότι για να βγάλω τον πάτο 24 εκατοστά πρέπει να ξεκινήσω με 34 συν 1 γαϊτανάκια για 24 εκατοστά. Και να σας δείξω εδώ για τον πάτο ότι έχω ξεκινήσει από το κέντρο και έχουμε κάνει αυξήσεις και έχουμε πάει περιμετρικά, κυκλικά και έχει γίνει ο πιο ωραίος τετράγωνος πάτος. Μυστικά τρελά σήμερα. Λοιπόν, το αφήνουμε στην άκρη, πλέκουμε τον πάτο με το νούμερο 4 εργονομικό, δηλαδή το πιο μικρό βελονάκι. Άρα, μέτρησα για μένα ότι θέλω 34 συν 1 θυλάκια για 24 εκατοστά. Εσείς θα μετρήσετε στο δικό σας χέρι και ανάλογα και ποιο νήμα θα έχετε. Αν και σας επιμένω αυτή την τσάντα να την κάνετε με φίμπρα, γιατί θα καταλάβετε τη διαφορά και θα καταλάβετε τι σημαίνει νηματάρα. Ακούστε τι θα κάνουμε. Εγώ έχω αυτό τον πάτο που είπαμε ότι πρέπει να βάλω 34 συν 1 γαϊτανάκια και να φτάσουμε τα 96. Φανταστείτε, ξεκινάμε από 34 και φτάνουμε 96. Θα σας κάνω δείγμα, γιατί όλο το θέμα είναι οι γωνίες και οι αυξήσεις. Μην καθόμαστε να πλέκουμε όλο τον πάτο. Πάμε λοιπόν να βάλω εγώ ένα δείγμα, το λέω ξανά και ξανά. 34 συν 1 είναι ο κανονικός πάτος για να ξεκινήσουμε. Εγώ θα βάλω ένα δείγμα 10 συν 1 π.χ. Λοιπόν, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 συν 1. Θέλω να έχετε κοντά τα μάρκερ. Θα βάλω παντού μάρκερ για να στα εξηγώ όλα. Προχωράμε εδώ λοιπόν και μπαίνουμε και κάνουμε ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Εδώ είναι το πρώτο μου άριχτο. Θα βάλω το πρώτο μάρκερ. Για να τα καταλαβαίνετε όλα. Και συνεχίζω έτσι μέχρι το προτελευταίο θυλάκι. Ένα άριχτο λοιπόν στο κάθε θυλάκι. Μετρήστε τα κιόλας, σε αυτό το σημείο είναι καλό γιατί είστε ακόμα αρχή. Και έχουμε το τελευταίο θυλάκι που θα βάλουμε 3 άριχτα μαζί και είναι και οι πρώτες αυξήσεις που βάζουμε. 1, 2, 3. Γυρνάμε και προχωράμε με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Θα σας βάλω και μάρκερ μετά στις γωνίες για να τα δείτε που είναι οι αυξήσεις μας, γιατί θα τις χρειαστούμε σε κάθε σειρά. Προσέχετε να βάζετε ακριβώς τα ίδια θυλάκια και στην από κάτω αυτή τη σειρά που κάνω τώρα. Λοιπόν, προσέχτε με τώρα εδώ. Απ' την άλλη πλευρά, τα 3 άριχτα, οι αυξήσεις, θα μπουν στο γαϊτανάκι που είχαμε σηκώσει στον αέρα. Εδώ είναι το πρώτο μας θυλάκι. Θα πάνε και θα μπουν εδώ που είχαμε σηκώσει στον αέρα. Στο γαϊτανάκι που είχαμε σηκώσει στον αέρα. Όχι στο τελευταίο θυλάκι. Τρία. Εδώ. Και εδώ έχει έρθει η ώρα να κάνουμε και κλείσιμο. Σε κάθε σειρά θα κάνουμε και κλείσιμο. Λοιπόν, πάμε να το δούμε. Βγάζουμε το βελονάκι μας. Πάμε σε αυτό το πρώτο θυλάκι που είμαστε εδώ. Παίρνουμε το θυλάκι που είναι σε αναμονή. Το περνάμε μέσα. Εδώ δημιουργεί, όπως βλέπετε, το θυλάκι αυτό που μόλις πέρασε έχει 2 νεύρα. Τα παίρνω και τα 2. Μπαίνω εδώ μέσα δηλαδή, στα νεύρα που δημιούργησε το θυλάκι. Παίρνω το θυλάκι σε αναμονή. Το περνάω εδώ και σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Είμαστε εδώ λοιπόν. Πάμε τώρα.
Αν θυμάστε, εδώ βάλαμε τα 3. Εμείς εδώ λοιπόν θα συνεχίσουμε κανονικά. Θα σας βάλω τα μάρκερ για να τα βλέπετε ότι έχουμε τα 3 θυλάκια που θα μπουν οι καινούργιες αυξήσεις είναι εδώ, τα 3 της γωνίας δηλαδή, εκεί που θα δουλεύουμε συνέχεια για να βγει σωστά η αύξηση και ο τετράγωνος πάτος. 1, 2, 3. Εδώ. Λοιπόν, στην ουσία εδώ τι κάναμε τώρα. Πλέξαμε αυτό το πρώτο θυλάκι γιατί σήκωσα. Πάμε λοιπόν στο επόμενο και κάνουμε άριχτα, κανονικά και πλέκουμε για να μεγαλώσουμε σιγά σιγά τον πάτο μας. Εδώ. Ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι μέχρι να φτάσουμε στα μάρκερ που έχουμε βάλει και όπου θα γίνονται οι αυξήσεις μας. Έχουμε ξεκινήσει λοιπόν τη δεύτερη σειρά του πάτου στην ουσία εδώ. Τον πάτο γενικά καλό είναι να τον μπλέξετε σφιχτά, όπως καταλαβαίνετε. Λοιπόν, αν βάλετε τα μάρκερ, πολύ εύκολα θα ξέρετε τι θα κάνετε. Οι αυξήσεις για τη δεύτερη σειρά είναι 3 άριχτα στο πρώτο θυλάκι της άκρης, της γωνίας ας το πούμε, 3 στο πρώτο. Εδώ. Δεύτερο. Τρίτο. Στο μεσαίο βάζουμε ένα άριχτο και στο τρίτο εδώ θα βάλουμε πάλι 3. Θα σας βάλω πάλι το μάρκερ για να ξέρετε που ξεκινήσατε. 1, 2, 3, εδώ. Πάμε λοιπόν, έχουμε βάλει 3, 1 και βάζουμε και εδώ στο τρίτο πάλι 3. Λοιπόν, 1, δεύτερο άριχτο μέσα στο ίδιο αυτό θυλάκι, τρίτο άριχτο, απευθείας μάρκερ για να ξέρετε ότι αυτή είναι η καμπύλη σας και πάμε να προχωρήσουμε τη δεύτερη σειρά και σας έχω κολπάκια στην επόμενη. Λοιπόν, πάμε εδώ, 1, προχωράμε με άριχτα. Εδώ προσέχουμε που έχουμε βάλει τα 3, θέλω να το θυμηθείτε τα 3 θυλάκια, είναι εδώ μέσα, εδώ, θέλω να τα διαχωρίζετε λίγο και εσείς στο μυαλό σας, είναι 1, 2, 3, βλέπετε δεν σας έβαλα μάρκερ, 1, 2, 3 που σημαίνει έχω άλλο ένα, εδώ θα μου προσέξετε μόνο αυτά τα 3 κομμάτια, τα 3 άριχτα, εδώ, 1, 2, 3, πάμε λοιπόν και εδώ στο πρώτο θα βάλουμε 3, είναι αυτά που είχαμε βάλει στο γαϊτανάκι στον αέρα και όχι στο προτελευταίο θυλάκι, αυτά. Λοιπόν, 3, 1 στο επόμενο. Κάτσε να σας βάλω και εδώ ένα μάρκερ να το βλέπετε κι εσείς. 1, 2, 3, εδώ είναι το πρώτο μου. 1 και στο τρίτο πάλι είπαμε θα βάλουμε 3. Πάμε. 1, 2, 3. Θα σας βάλω και εδώ ένα μάρκερ. Να είμαστε σίγουροι. Τι χρειάζεται πάλι εδώ. Εδώ τώρα πρέπει να ξανακάνουμε κλείσιμο με τον ίδιο τρόπο που είδαμε και στην αρχή. Βγάζουμε από εδώ λοιπόν το βελονάκι μας. Εδώ έχουμε το πρώτο θυλάκι, όχι αυτό εδώ που πάει πλαγιαστά, εδώ. Περνάμε από κάτω το θυλάκι που ήταν σε αναμονή. Μας περιμένει εδώ. Μπαίνω πάλι εδώ στα νεύρα του. Με αυτόν τον τρόπο δεν δείχνει κλείσιμο ο πάτος. Παίρνω το θυλάκι, το περνάω από κάτω, σηκώνω ένα γαϊτανάκι και στην ουσία με αυτόν τον τρόπο έχω κάνει κλείσιμο και έχω πλέξει και το πρώτο αυτό θυλάκι της σειράς. Εδώ είναι το πρώτο θυλάκι της σειράς. Προχωράμε λοιπόν τώρα, δεν το πλέκουμε ξανά αυτό. Πάμε στο επόμενο και κάνουμε από ένα άριχτο και έχουμε ξεκινήσει πια την τρίτη σειρά του πάτου. 1,
Πάμε να δούμε και εδώ τώρα τι αυξήσεις θα κάνουμε σε κάθε γωνία. Φτάσαμε λοιπόν στο μάρκερ μας και εδώ που ξεκινάνε πια πώς θα βάλουμε τις αυξήσεις στην τρίτη σειρά. Πάμε να δούμε. Εδώ, αν θυμάστε, είχαμε την τριπλέτα που λέμε, δηλαδή στο πρώτο εδώ θυλάκι είχαμε βάλει τρία άριχτα. Τι θέλουμε τώρα? Στο μεσαίο θυλάκι, όχι στο πρώτο που είναι αυτό, στο δεύτερο, θα βάλουμε 3 άριχτα. Που σημαίνει εδώ στο πρώτο θα ξεκινήσουμε και θα βάλουμε ένα άριχτο. Και στο μεσαίο από την τριπλέτα θα βάλουμε 3 άριχτα. 1, 2, 3. Και για να είμαστε σίγουροι πάλι ότι το έχουμε κάνει σωστά, θα σας βάλω πάλι το μάρκερ στο πρώτο, 1, 2, 3 η τριπλέτα στο τέταρτο, για να ξέρετε ότι από εδώ έχουμε ξεκινήσει ξανά τη γωνία μας. Λοιπόν, συνεχίζουμε στα επόμενα 3 με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Και έχουμε τώρα πάλι το κεντρικό, αν το σκεφτείτε, και το τελευταίο. Άρα πάλι στο κεντρικό της τριπλέτας εδώ θα βάλουμε από την άλλη πλευρά 3 άριχτα. Και στο τελευταίο εδώ της γωνίας θα βάλουμε ένα άριχτο. Και θα σας βάλω πάλι και το μάρκερ εδώ. Συνεχίζουμε με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Και φτάσαμε στα μάρκερ της άλλης σειράς που επαναλαμβάνουμε ακριβώς τις ίδιες αυξήσεις. Στο πρώτο θυλάκι της τριπλέτας 1, στο μεσαίο 3. Πάμε να το κάνουμε. Ένα άριχτο στο πρώτο της γωνίας. Τρία άριχτα στο μεσαίο της τριπλέτας όπως την έχουμε ονομάσει. Ένα άριχτο στα επόμενα 3. Ένα. Δεύτερο άριχτο. Τρίτο άριχτο. Και έχουμε πια το μεσαίο της δεύτερης τριπλέτας και το τελευταίο. Στο μεσαίο της τριπλέτας θα κάνουμε από εδώ πάλι 3 άριχτα. Και ένα άριχτο εδώ στο τελευταίο. Και έχουμε φτάσει στο σημείο που πρέπει να κλείσουμε πάλι τη σειρά μας. Τι έχουμε μάθει? Βγάζουμε το θυλάκι, πάμε εδώ στο πρώτο μας θυλάκι, γυρνάμε το πλεκτό μας, μπαίνουμε από κάτω στα νεύρα, παίρνουμε το θυλάκι, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και έτσι κάναμε και κλείσιμο και το πρώτο άριχτο της σειράς. Συνεχίζουμε τώρα για την τέταρτη σειρά και τελευταία αυξήσεων για τον πάτο μας. Το έχουμε πλέξει αυτό το πρώτο, πάμε λοιπόν στο επόμενο, κάνουμε ένα άριχτο. Μέχρι να φτάσουμε στο μάρκερ μας πάλι. Η τέταρτη σειρά είναι και οι αυξήσεις του που βάζουμε στο κεντρικό πάλι εδώ
της τριπλέτας, θέλω να την ξεχωρίσετε, μπορείτε να βάλετε και μάρκερ από την αρχή αν θέλετε, μόλις το κάνετε. Η τριπλέτα είναι εδώ 1, 2, 3, που σημαίνει στο κεντρικό πάλι θα βάλουμε 3 άριχτα, που σημαίνει μέχρι να φτάσουμε εκεί θα κάνουμε από 1 άριχτο σε κάθε θυλάκι, στο επόμενο που είναι το πρώτο της τριπλέτας 1 άριχτο, να σας βάλω το μάρκερ ξανά στο πρώτο για να μην μπερδευτούμε εδώ, και στο κεντρικό εδώ θα βάλουμε 3 άριχτα, 1, 2, 3. Ενδιάμεσα τώρα θα έχετε 5 θυλάκια για να κάνετε από 1 άριχτο μέχρι να ξαναφτιάξουμε τα 3 άριχτα στο ένα θυλάκι. Μέχρι να βάλουμε την επόμενη αύξησή μας. Τρίτο θυλάκι λοιπόν με άριχτο, τέταρτο θυλάκι με ένα άριχτο, πέμπτο θυλάκι με ένα άριχτο. Έχουμε 5 λοιπόν άριχτα στη σειρά και πάλι έχουμε το κεντρικό, έχουμε εδώ το κεντρικό της τριπλέτας που θα βάλουμε 3 άριχτα, 1, 2, 3, στο επόμενο θυλάκι που είναι το τελευταίο της από κάτω τριπλέτας 1 άριχτο και 1 άριχτο ξανά στο τελευταίο της γωνίας, ας το ονομάσουμε εκεί που βάζουμε εμείς τώρα το μάρκερ. Λοιπόν, θα το βγάλω, ούτως ή άλλως είναι και η τελευταία σειρά του πάτου, δεν θα τα ξαναχρειαστείτε. Συνεχίζουμε με 1 άριχτο σε κάθε θυλάκι. Βγάζω και τα μάρκερ εδώ. Εδώ είναι το πρώτο θυλάκι που θα βάλουμε πάλι 1 άριχτο. Στο επόμενο 1 άριχτο. Και έχουμε το κεντρικό της τριπλέτας που θα βάλουμε 3 άριχτα. Στα επόμενα 5 θυλάκια, όπως έχουμε πει, επαναλαμβάνουμε από 1 άριχτο σε κάθε θυλάκι. Ένα, 2, 3, 4, 5, σωστά. 3 άριχτα εδώ στο κεντρικό της κάτω τριπλέτας. 1 άριχτο στο επόμενο και 1 άριχτο στο τελευταίο που είναι, ας το πούμε, της γωνίας. Δείτε τι ωραία που τετραγωνίζει ο πάτος. Εδώ λοιπόν είναι να κάνουμε και το κλείσιμο του πάτου μας και να κόψουμε το νήμα μας. Βγάζουμε το θυλάκι μας, μπορείτε να πάτε πια εδώ, όχι στο πρώτο, γιατί εδώ το κάνουμε κλείσιμο του πάτου πια, σε αυτό εδώ που κρύβεται, γιατί δεν θα πλέξουμε άλλο. Να το περάσουμε. Να κόψω ωραία το νήμα μου. Και μπορείτε εδώ να το ξαναπεράσετε μέσα και να φτιάξετε αυτό το ωραίο το ψεύτικο θυλάκι που λέμε, ή με τη βελόνα ή με το βελονάκι σας. Στερεώνουμε καλά το νήμα μας με τη βελόνα μπετονιά. Να τη βρω γιατί έχω πολύ πράγμα σήμερα πάνω στον πάγκο μου. Θα μου στερεώσετε το νήμα και θα φτάσουμε στην ουσία στην κανονική τσάντα σε αυτό το μέγεθος. Είναι ένας από τους πιο ωραίους τετράγωνους πάτους που μπορείτε να φτιάξετε, ειλικρινά. Πιστεύω να σας άρεσε. Το δειγματάκι μου, δείτε, τετραγώνησε και αυτό πάρα πολύ ωραίο. Είμαι πολύ χαρούμενη σήμερα γι' αυτό. Λοιπόν, και πάμε τώρα να δούμε για τη δικιά μας πια τσάντα, που έχουμε πια ένα τελικό πάτο 6 εκατοστά επί 30 εκατοστά το μήκος, πώς θα ξεκινήσουμε να φτιάχνουμε το σώμα της. Έχουμε ακόμα 2 σειρές αυξήσεων εδώ. Ξεκινήσαμε λοιπόν τον πάτο μας με 34 θυλάκια και η πρώτη σειρά αυξήσεων έφτασε 72, η δεύτερη σειρά 80 θυλάκια, η τρίτη σειρά 88, η τέταρτη 96. Εδώ λοιπόν, όταν θα έχετε τελειώσει πια τον πάτο σας, εφόσον θέλουμε να κάνουμε ακριβώς αυτή την τσάντα, θέλουμε να έχουμε 96 θυλάκια.
Λοιπόν, πάμε τώρα να ξεκινήσουμε πρώτη σειρά για το σώμα και πρώτη σειρά αυξήσεων για το σώμα της τσάντας. Λοιπόν, ξεκινάω όπως και στους δερμάτινους κάπου εδώ στο κέντρο. Στερεώνουμε πολύ ωραία το νήμα μας. Εδώ και σηκώνουμε 3 γαϊτανάκια στον αέρα. 1, 2, 3. Λοιπόν, σε αυτό το ίδιο θυλάκι θα βάλουμε μέσα ένα μονό μισό ποδαράκι. Παίρνω νήμα, μπαίνω στο ίδιο θυλάκι και ολοκληρώνω ένα μονό μισό ποδαράκι. Με αυτόν τον τρόπο έχω κάνει και αύξηση, αν δεν το καταλάβατε. Θα κάνουμε και εδώ και στην άλλη πλευρά εννοείται. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, αφήνουμε ένα θυλάκι άπλεκο και πάμε στο επόμενο και κάνουμε ένα μονό μισό ποδαράκι. Τα κλείνουμε δηλαδή όλα μαζί. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Να ανοίξω νήμα τώρα εδώ γιατί θα το χρειαστώ. Ένα γαϊτανάκι το σήκωσα, αφήνω εδώ ένα θυλάκι άπλεκο, πάω στο επόμενο που εδώ γιατί είναι και γωνία θα βάλω 2 μονά ποδαράκια. 1 και έτσι έχω βάλει πάλι αύξηση εδώ. Προχωράμε λοιπόν, βάζω ένα γαϊτανάκι στον αέρα, αφήνω ένα άπλεκο και πάω στο επόμενο θυλάκι και κάνω ένα μονό ποδαράκι. Ένα γαϊτανάκι στον αέρα, αφήνω ένα άπλεκο, πάω στο επόμενο. Ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Προχωράω λοιπόν να πλέξω όλο το πάτο με αυτόν τον τρόπο. Θα βάλω πάλι τις ίδιες αυξήσεις στην επόμενη πλευρά, δηλαδή σε αυτό εδώ το σημείο. Πάλι θα βάλω 2 μονά ποδαράκια στη γωνία, 2 μονά ποδαράκια στο κέντρο, 2 μονά ποδαράκια στην άλλη γωνία. Θα ολοκληρώσω την πρώτη σειρά και θα πάμε να δούμε τη δεύτερη και να δούμε και τις αυξήσεις. Σηκώνουμε και το γαϊτανάκι μας γιατί έχουμε κάνει εδώ το μονό μισό ποδαράκι. Αφήνουμε ένα άπλεκο, πάμε στο επόμενο εδώ θυλάκι που είναι και το γωνιακό, που έχει πάλι αύξηση. Είπαμε στις γωνίες βάζουμε αύξηση. Πώς θα γίνει αύξηση? Ένα μονό μισό ποδαράκι, ένα γαϊτανάκι, μην το ξεχνάτε και αυτό ανάμεσα στις αυξήσεις, και πάλι στο ίδιο θυλάκι ένα μονό μισό ποδαράκι. Εδώ είμαστε. Μπήκε και αύξηση στην επόμενη γωνία, είναι και η τελευταία δηλαδή. Λοιπόν, ένα γαϊτανάκι στον αέρα, ένα άπλεκο και πάμε στο επόμενο εδώ και κάνουμε ένα μονό μισό ποδαράκι και ένα γαϊτανάκι. Εδώ είναι, αυτό θα μείνει άπλεκο το τελευταίο σας, εφόσον έχετε μετρήσει σωστά, θα σας βγει και εσάς όπως και εγώ σε μένα εδώ. Το γαϊτανάκι το έχω σηκώσει, ένα άπλεκο και ξεκινάμε απευθείας από εδώ και πέρα. Δεν έχουμε κλεισίματα, δεν έχουμε τίποτα. Και μάλιστα να σας πω κάτι, σας συμβουλεύω από εδώ και πέρα να πάρετε το νούμερο 5 βελονάκι για την επόμενη σειρά, που αν θελήσετε και πλέκετε σφιχτά, κάντε και την πρώτη σειρά με τις αυξήσεις του σώματος της τσάντας, μπορείτε να το κάνετε και αυτό με 5. Έχω σηκώσει λοιπόν το γαϊτανάκι μου και πια θα δουλεύω μέσα στις τρυπούλες που έχω δημιουργήσει. Πάμε να ξεκινήσουμε τη δεύτερη σειρά από το σώμα της τσάντας και έχει και αυτή αυξήσεις. Παίρνω νήμα, μπαίνω εδώ στο κενό, έκανα το μονό μισό ποδαράκι, σηκώνω ένα γαϊτανάκι, πάω στην επόμενη τρυπούλα από τώρα και δουλεύω, εδώ, μονό μισό ποδαράκι, ένα γαϊτανάκι, πάλι στην τρυπούλα, είναι πανεύκολη πλέξη, πάρα πολύ όμορφη. Έχουμε λοιπόν πάλι εδώ στη γωνία αύξηση και στη δεύτερη σειρά. Στη δεύτερη σειρά αυτή έχουμε αυξήσεις μόνο στις γωνίες, όχι στο κέντρο. Πάμε λοιπόν να τη δούμε. Μπαίνω εδώ στο κενό, ένα μονό μισό ποδαράκι, ένα γαϊτανάκι και εδώ μην το ξεχνάμε, πάλι ένα δεύτερο μονό μισό ποδαράκι και έτσι έχω ολοκληρώσει την αύξηση και σε αυτή τη σειρά, τη δεύτερη. Ένα γαϊτανάκι και δουλεύω πάλι μόνο μέσα στις τρύπες που έχω δημιουργήσει από την πρώτη σειρά. Γαϊτανάκι, μέσα, θα σας φύγει πολύ εύκολα από εδώ και πέρα, ειδικά με το 5 βελονάκι. Θα γίνει μια πολύ ωραία τσάντα.
Επαναλαμβάνω αυτό το ίδιο, δεν έχουμε κλεισίματα από εδώ και πέρα, τίποτα. Προχωράμε, απλά μου ολοκληρώνεται και τη δεύτερη σειρά αυτή που έχει αυξήσεις. Η πλέξη είναι ακριβώς αυτή που σας δείχνω μέχρι να τελειώσουμε το πάνω μέρος της τσάντας. Εδώ. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα? Και εδώ αύξηση, τα 2 μονά μισά ποδαράκια, αύξηση και εδώ και πάμε κυκλικά από εδώ και πέρα μέχρι να φτάσουμε από την αρχή της πλέξης 23 εκατοστά. Δηλαδή το κομμάτι από εδώ, από τον πάτο μέχρι και εδώ που θα φτάσουμε είναι 23 εκατοστά. Και μάλιστα καθίστε να στο βγάλω στο έτοιμο για να καταλάβετε τι εννοώ. Αυτό θέλω από σας. Δεν σας λέω σειρές, γιατί πραγματικά οι σειρές δεν τις χρειάζεστε. Μπορεί να σας βγει λιγότερο. Αν πλέκετε πάλι πολύ αραιά, συνεχίστε με το 4 βελονάκι, γιατί μην γίνει και η τρύπα πάρα πολύ μεγάλη. Εγώ με το 5 νομίζω μου αρέσει πολύ. Τώρα εσείς όπως σας βολεύει. Όταν θα έχετε φτάσει πια τα 23 εκατοστά που είναι από εδώ μέχρι εδώ, στο πάνω μέρος τα θυλάκια μας θα είναι 116. Είναι 116 με τις πρώτες 2 σειρές που βάλαμε αυξήσεις. Δηλαδή, άμα το σκεφτείτε, είχαμε πριν 96, κάναμε τις αυξήσεις μας και πήγαμε στα 116. Αυτό είναι όλο. Προχωράμε μέχρι εδώ. Τι συμβαίνει τώρα, όπως κάνουμε πάντα, το σας δείχνω, όταν κάνουμε μια τσάντα που έχει τριγωνικό τύπου χεράκι, αυτή θα πρέπει να μοιραστεί στα 2. Πολύ εύκολα, όπως βλέπετε, εδώ. Που σημαίνει, αν έχω 116, από το ένα μάρκερ εδώ μέχρι εδώ είναι 58 θυλάκια και το ίδιο και από την άλλη. Εδώ θα χρειαστεί να δούμε μειώσεις τώρα. Εγώ να ξέρετε ότι μέσα στα kit σας έχω φτιάξει και ένα σχεδιάγραμμα που δεν το έχουμε ξανακάνει, που είναι η πυραμίδα του χεριού στην ουσία και λέει ακριβώς τις μειώσεις και τα θυλάκια. Πάμε όμως να δούμε τώρα πώς γίνονται οι μειώσεις για αυτή την τσάντα. Λοιπόν, έχω κάνει εγώ τη μία πλευρά, πάμε να δούμε την επόμενη. Μπαίνουμε εδώ, εδώ λοιπόν θα πρέπει να πλέξουμε πια από εδώ, να πάω εδώ, μειώσεις πάντα στο ένα μάρκερ, μειώσεις και στο άλλο μάρκερ, που διαφοροποιούνται λίγο οι μειώσεις ανάλογα τη σειρά. Θα το καταλάβετε και από το σχεδιάγραμμα που θα σας δώσουμε, δηλαδή τα 56 θυλάκια, εδώ θα έχω 58, στην πρώτη σειρά με τις μειώσεις μου θα πάει 56. Τι σημαίνει αυτό στην ουσία, για όποιον δεν ξέρει? Μία μείωση στην αρχή, μία μείωση στο τέλος, έτσι δεν είναι? Η επόμενη σειρά θα πάει απευθείας 50, γιατί το θέλουμε λίγο πιο κομμένο, που σημαίνει μειώνουμε πιο πολλά θυλάκια. Από το 56 μέχρι το 50 είναι 6 μειώσεις. Το 50 θα γίνει 46 μέχρι να φτάσουμε να έχουμε 6 θυλάκια. Επάνω. Λοιπόν, πάμε λίγο όμως να ξεκινήσουμε για να δούμε πώς γίνονται οι μειώσεις. Λοιπόν, στερεώνουμε εδώ το νήμα μας, το πρώτο θυλάκι από τα 58. Με το στερέωμα έχω κάνει και ένα γαϊτανάκι, σηκώνω άλλα 2 γιατί χρειάζομαι 3. Έτσι έχω δουλέψει μέχρι τώρα. Λοιπόν, και πώς γίνεται η μείωση τώρα στην ουσία? Εδώ στην επόμενη τρυπούλα θα κάνω το μονό μισό ποδαράκι. Γιατί δεν σηκώνω το γαϊτανάκι στον αέρα, στην ουσία αυτό είναι και μείωση. Αυτή είναι η μείωσή του. Δηλαδή απευθείας ένα μονό μισό ποδαράκι. Θα συνεχίσω κανονικά, δεν έχει άλλη μείωση αυτή τη σειρά. Ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Παίρνω νήμα και προχωράω ανά τρυπούλα και κάνω ένα μονό μισό ποδαράκι και ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Τρυπούλα, ένα μονό μισό ποδαράκι, γαϊτανάκι στον αέρα και προχωράω μέχρι να φτάσω στο άλλο μάρκερ, στην άλλη πλευρά και να ξεκινήσουμε τη δεύτερη σειρά εκεί πέρα πια που θα έχει και αυτή μειώσεις. Λοιπόν, έχω σηκώσει και το γαϊτανάκι μου, έχουν μείνει στο τέλος 3 τρυπούλες, 1, 2, 3 και έχω να κάνω την τελευταία μου μείωση, τη μία μείωση δηλαδή πρέπει να κάνω στα 2. Άρα έχω να κάνω ακόμα εδώ ένα μονό μισό ποδαράκι. Σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα και πάμε τώρα να δούμε τη μείωση στις 2 τελευταίες τρυπούλες. Παίρνω νήμα, μπαίνω στην πρώτη τελευταία τρυπούλα, κλείνω τα πρώτα 2, τα κρατάω σε αναμονή, παίρνω νήμα, πάω στην τελευταία τρυπούλα, παίρνω νήμα ξανά, κλείνω τα πρώτα 2, τα κλείνω και τα 2 μαζί και με αυτόν τον τρόπο στην ουσία έχουμε κάνει και τη μία μείωση, που σημαίνει τα 58 θυλάκια γίνανε 56. Πάμε τώρα να δούμε την επόμενη σειρά που από 56 θα πρέπει να πάμε 50 και βασικά αυτή η σειρά που θα σας δείξω τώρα είναι και η σειρά που στην ουσία κάνουμε τις μειώσεις για να μας βγουν τα θυλάκια που θέλουμε. Θέλει λίγο αριθμητική, δεν είναι τίποτα. Λοιπόν, σηκώνουμε 3 γαϊτανάκια στον αέρα. 1, 2, 3. Γυρνάμε πάλι το πλεκτό μας. Στην ουσία τι θα κάναμε κανονικά για να καταλάβουμε τις μειώσεις?
Τα 3 θα δουλεύαμε εδώ μέσα ένα μονό μισό ποδαράκι, θα σηκώναμε ένα γαϊτανάκι, πάλι ένα μονό μισό ποδαράκι και ένα γαϊτανάκι. Πώς θα γίνουν τώρα οι 3 μειώσεις? Λοιπόν, στην ουσία όταν πάω να μπω εδώ και να κάνω το μονό μισό ποδαράκι που δεν θα μπω, έχω 2 μειώσεις. Το μονό μισό ποδαράκι που δεν θα κάνω και το γαϊτανάκι που δεν θα σηκώσω. Θα πάω απευθείας στη δεύτερη τρύπα και θα κάνω ένα μονό μισό ποδαράκι, που σημαίνει δεν θα κάνω και δεύτερο γαϊτανάκι. Τι μέτρησα? 1, 2, 3. 3 μειώσεις. Πάμε. Παίρνω λοιπόν νήμα απευθείας χωρίς να σηκώσω γαϊτανάκι στην ουσία. Πάω στη δεύτερη τρυπούλα και ολοκληρώνω το μονό μισό ποδαράκι. Με αυτόν τον τρόπο, όσο απίστευτο και να σας φαίνεται, φάγαμε 3 θυλάκια. Τα φάγαμε. Λοιπόν, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και προχωράμε κανονικά τώρα την πλέξη μας. Συγγνώμη, μονό μισό, μπερδεύεται πάντα το χέρι, ένα γαϊτανάκι. Πάμε στην επόμενη εδώ τρυπούλα, μονό μισό ποδαράκι, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και προχωράμε με τον ίδιο τρόπο, εδώ, μέχρι να φτάσουμε πάλι στην άλλη πλευρά του πλεκτού μας και να σας δείξω πάλι και τις μειώσεις από την άλλη πλευρά. Λοιπόν, φτάσαμε στο τέλος της δεύτερης σειράς και όπως βλέπετε έχω αφήσει τις τελευταίες 3 τρυπούλες. 1, 2, 3, εδώ. Εννοείται θα σηκώσω ένα γαϊτανάκι στον αέρα εδώ, στο τελευταίο μονό μισό ποδαράκι που έκανα και πάμε να δούμε πώς γίνεται η μείωση στο τέλος τώρα της σειράς. Βλέπετε, μια φορά γίνεται με τον ένα τρόπο και μια φορά με τον άλλο. Πάνε να αλλάξει, ανάλογα που είσαι, γιατί πάμε πίσω μπρος στο πλεκτό στην ουσία. Λοιπόν, πάμε τώρα να κάνω τη μείωση. Παίρνω νήμα, μπαίνω να κάνω το μονό μισό ποδαράκι, παίρνω νήμα, κλείνω τα 2, τα κρατάω. Παίρνω νήμα ξανά, πάω στην επόμενη τρυπούλα, παίρνω νήμα εδώ, κλείνω τα πρώτα 2, τα κρατάω. Ξαναπαίρνω νήμα, πάω στην τρίτη και τελευταία τρυπούλα, παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2, παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2, μένω με 3 στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα και τα κλείνω και τα 3 μαζί. Έτσι ολοκλήρωσα και τις μειώσεις της δεύτερης σειράς. Εδώ κάναμε 3 μειώσεις σε κάθε πλευρά, σύνολο 6. Είναι και η μοναδική σειρά που έχει τόσο. Όπως σας λέω και στην πυραμίδα, στην πρώτη σειρά κάναμε 2, δηλαδή 56, στην επόμενη θα πήγε 50, εδώ που είμαι, και από εδώ και πέρα, από την τρίτη σειρά μέχρι και την 12η, ο τρόπος είναι ένας και τα θυλάκια που μειώνονται είναι 46, 42, 38, στην ουσία είναι 4. Δηλαδή από την τρίτη έως τη 12η και ο τρόπος που θα γίνει η μείωση είναι ο συγκεκριμένος που θα δείτε τώρα. Λοιπόν, σηκώνουμε 3 γαϊτανάκια στον αέρα σε κάθε σειρά, γυρνάμε το πλεκτό μας και πάμε να δούμε την τρίτη σειρά που θα είναι επανάληψη μέχρι και την 12η, που στην 12η θα έχουμε φτάσει πια 10 θυλάκια, φανταστείτε. Λοιπόν, στην ουσία, αν έχουμε καταλάβει καλά, οι μειώσεις τις περισσότερες φορές είναι αυτό το γαϊτανάκι που δεν σηκώνουμε. Αυτό θέλω να σκέφτεστε. Εδώ λοιπόν, για αυτές τις σειρές, από την τρίτη έως τη 12η, οι μειώσεις από τη μια πλευρά που θα ξεκινάμε θα είναι 1, ναι, και στο τέλος της σειράς θα είναι 3. Σύνολο 4 σε κάθε σειρά. Αλλά γιατί πηγαίνει να αλλάξει, σκεφτείτε, θα είναι εδώ οι 3, αλλά στην από πάνω θα είναι 1. Δηλαδή θα πηγαίνει να αλλάξει. 1 λοιπόν στην αρχή μείωση και 3 στο τέλος. Πάμε να δούμε πώς γίνεται η μείωση στην αρχή. Όπως είμαι εδώ, μπαίνω απευθείας στην πρώτη τρυπούλα. Απλά κάνω το μονό μισό ποδαράκι και γιατί δεν έγινε το γαϊτανάκι στον αέρα, είναι μείωση. Λοιπόν, σηκώνω εδώ πάλι ένα γαϊτανάκι στον αέρα και συνεχίζω κανονικά και με αυτόν τον τρόπο έχω ολοκληρώσει μία μείωση. Τα γαϊτανάκια μου κανονικά. Εδώ. Και όταν τελειώσω τη σειρά μου και πάω από την άλλη πλευρά, πάλι θα αφήσω τις 3 τελευταίες τρυπούλες και θα κάνω τη μείωση που μόλις είδαμε στη δεύτερη σειρά. Και πάμε μέχρι επάνω με αυτόν τον τρόπο. Μετά δεν μένει και τίποτα. Είναι η σειρά η 13η που θα είναι 8 θυλάκια, η 14η θα είναι πάλι 8 θυλάκια, η 15η και η 16η 6 και 6. Δηλαδή θα μειώσουμε πάλι ένα και ένα μπροστά. Και έχουμε φτιάξει ένα χερούλι και μία τσάντα φανταστική. Λοιπόν, όπως σας είπα σε αυτή την τσάντα, γιατί είναι τρυπητή, εμείς αποφασίσαμε να μην μπει μέσα
φόδρα. Μου άρεσε πάρα πολύ, αντί να βάλουμε φόδρα, να μπει ένα εσωτερικό organizer δερμάτινο που να μπορείτε το τσαντάκι αυτό να το βγάζετε και με τα πράγματά σας και να το χρησιμοποιείτε και σκέτο. Φυσικά μπορείτε εσείς να κάνετε και τα δύο, να βάλετε και φόδρα γιατί θέλει να φαίνεται. Αυτό είναι πολύ ωραίο πάντως. Έχω κάνει και ένα ωραίο θυλάκι εδώ για να μπορείτε να του βάλετε μια λυσίδα, ένα χεράκι καρπού, ό,τι θέλετε εσείς. Λοιπόν, τώρα το επόμενο βήμα είναι καταρχήν να δούμε πώς τελειώνουμε την τσάντα περιμετρικά. Να δούμε πώς βάζουμε τα κρόσια και πώς μπαίνει και το χεράκι. Εύκολα δεν είναι αυτά? Εύκολα. Όταν λοιπόν την έχουμε τελειώσει όλη την τσάντα και τα δύο χεράκια, δεν είναι με ένα, θα πρέπει γύρω-γύρω εδώ πάνω να κάνουμε περιμετρικά βουβά. Ποια είναι τα βουβά μας? Καταρχήν θα μου μπείτε στο θυλάκι, όχι στην τρυπούλα, εδώ. Με το ίδιο βελονάκι, μην πάρετε το μικρότερο, το είδαμε κι εμείς, σφίγγει λίγο παραπάνω και δεν είναι ωραίο. Μπαίνω λοιπόν εδώ μέσα στο θυλάκι με προσοχή και κλείνουμε ωραία με βουβά, αφράτα και ωραία. Θυλάκι λοιπόν, μέσα στο θυλάκι, όχι στις τρυπούλες και κλείνουμε με βουβά. Προχωράμε έτσι περιμετρικά σε όλο το πάνω μέρος της τσάντας. Είναι εύκολο αυτό το κομμάτι, κόβετε το νήμα εννοείται, το στερεώνετε και είμαστε ok. Το άλλο που θέλω να σας δείξω αυτή την τσάντα είναι τα κρόσια. Έχουν ένα κολπάκι, αν δείτε ανεμίζουν μερικά δεξιά και άλλα αριστερά, μάλλον μερικά ανεμίζουν μπροστά και κάποια πίσω. Τι έχουμε κάνει? Με το ίδιο το νήμα, εδώ προσωπικά έχω κόψει 60 εκατοστά και το διπλώνω στα 2, δηλαδή 30, αν θελήσετε εσείς κάντε το και πιο μεγάλο. Και πώς ξεκινάμε για τα κρόσια τώρα? Έχουμε από εδώ που είναι το κέντρο μας, η τσάντα διπλώνει από μόνη της, το βλέπετε. Βάζουμε λοιπόν και ξεκινάμε εδώ και θα βάζουμε ένα να κοιτάει μπροστά και το άλλο να κοιτάει πίσω. Βάζω το βελονάκι μου από κάτω πρώτα, για να πάρει τη φορά που θέλω. Βγαίνω, τραβάω και έφτιαξα το πρώτο μου κρόσι. Το επόμενο θα πάρω και θα το βάλω ανάποδα το βελονάκι μου από πάνω. Βγαίνω και πάω. Λοιπόν, με αυτόν τον τρόπο κάνω τις φορές. Εδώ έχω βάλει 30 στην κάθε πλευρά, 30 και 30, 60. Λοιπόν, τώρα, αν θελήσετε στο τέλος, μπορείτε να του κάνετε και αυτά τα ωραία κομπάκια που έχουμε κάνει εμείς πάνω στην τσάντα. Μα δείτε τι ρε παιδιά. Δείτε μια μπόχο τσαντάρα, πραγματικά. Λοιπόν, εγώ έχω κάνει και αυτά τα κομπάκια έτσι για να δείχνει ακόμα πιο ωραίο. Φυσικά κάποιος μπορεί να θέλει να βάλει και μπριμπιλόνια, να βάλει και ξύλινες χάντρες, να το γεμίσει, δεν ξέρω τι άλλο. Μπορεί να βάλει κρόσια από άλλο νήμα, μπορεί να βάλει ράφια, π.χ. χόρτο, πάρα πολύ ωραίο. Τα χεράκια, όπως βλέπετε, είναι πολύ εύκολα να μπουν. Ράβετε το κάτω το μπουκονάκι. Ρυθμίζονται, να ξέρετε, σας το έχω κάνει σαν ζωνάκι. Είναι το πιο στυλάτο χεράκι που έχω βγάλει φέτος. Είμαι πολύ χαρούμενη γι' αυτό. Λοιπόν, μεγαλώνει, μικραίνει, τη φοράς όπως θέλεις, τις βάζεις σε πάνω ένα ωραίο μάτι να μην στη ματιάσουνε και είναι έτοιμη η τσάντα, η καλοκαιρινή μπόχο της Hadimbrand. Περιμένω να δω τις δικές σας ωραίες τσάντες και να σας βλέπω να τις κρατάτε και να είστε περήφανες κι εσείς. Λοιπόν, εσείς τι άλλο θα κάνετε? Θα πατήσετε το κουδουνάκι, αυτό εδώ το κουδουνάκι, για να τα λέμε μαζί κάθε δεύτερη εβδομάδα και Δευτέρα σε αυτό το μεγάλο κάναλο. Φιλάκια πολλά πολλά!